Happy Traveler στην Κέρκυρα. Πού είσαι, πού είσαι, έφαγα τον κόσμο όλο να σε βρω. Πού είσαι, πού είσαι, πού είσαι, μωρό μου γλυκό. Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει. Φεύγουμε ταξίδι. Πάμε Κέρκυρα. Ξεκινάμε από το αεροδρόμιο Μακεδονία της Θεσσαλονίκης. Μπαίνουμε στο αεροπλάνο και πετάμε για το νησί των Φεάκων. Φεύγουμε. Η συγκεκριμένη αεροπορική εταιρεία με έδρα τη Θεσσαλονίκη πετάει για πολλούς καλοκαιρινούς προορισμούς σε όλη την Ελλάδα. Έχει και πτήσεις και από Αθήνα. Αν θέλετε πληροφορίες για δρομολόγια, μπαίνετε στο ίντερνετ. Η πτήση μας ήταν 30 με 40 λεπτά, άνετη, ευχάριστη, ούτε καν την καταλάβαμε. Φτάσαμε! Φτάσαμε λοιπόν στην Κέρκυρα, την πανέμορφη Κέρκυρα, το βορειότερο νησί του Ιωνίου με περίπου 100.000 κατοίκους. Η Κέρκυρα είναι τόσο όμορφη και έχει τόσα πολλά μέρη που θα κάνουμε 2 επεισόδια εδώ. Αυτό το επεισόδιο που θα εξερευνήσουμε την πόλη και το νότιο τμήμα και ένα ακόμα επεισόδιο την επόμενη φορά που θα εξερευνήσουμε το βόρειο τμήμα του νησιού. Φτάσαμε! Πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να πάρουμε αυτοκίνητο. Πώς θα εξερευνήσουμε την πανέμορφη Κέρκυρα άλλωστε? Παίρνουμε αυτοκίνητο και πάμε ξενοδοχείο. Φτάσαμε λοιπόν στο ξενοδοχείο μας που ανοίξει μεγάλη αλυσίδα που έχει ξενοδοχεία σε Ελλάδα και Κύπρο. Έχουμε μείνει πολλές φορές ξανά σε τέτοια ξενοδοχεία και πάντα φεύγουμε με τις καλύτερες εμπειρίες και τις καλύτερες εντυπώσεις. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο μας και κάναμε check-in και αυτή εδώ είναι η θέα μας. Φανταστική θέα. Και είμαστε σε τεράστιο ξενοδοχείο που έχει ό,τι χρειαζόμαστε και είμαστε κοντά στην πόλη της Κέρκυρας. Τέλεια. Και αφού ξεκουραστήκαμε λίγο στο ξενοδοχείο μας, πάμε κέντρο! Φτάσαμε και με τη μία ήρθαμε στο κέντρο. Πάμε μια πρώτη βόλτα. Η πόλη της Κέρκυρας είναι πρωτεύουσα του νομού Κέρκυρας και της περιφέρειας Ιόνιων Νήσων. Βρίσκεται στο κεντρικό τμήμα του νησιού της Κέρκυρας στην ανατολική ακτή. Ο πληθυσμός είναι περίπου 25.000 κάτοικοι. Η
πόλη της Κέρκυρας χαρακτηρίζεται από το έντονο βενετσιάνικο στοιχείο αλλά και από πολλές αγγλικές και γαλλικές επιρροές. Είναι κοσμοπολίτικη πόλη που αποπνέει μια αίσθηση αρχοντιάς με κύρια αξιοθέατα τη μεγάλη πλατεία Σπιανάδα που είναι η μεγαλύτερη πλατεία των Βαλκανίων, το παλιό και το νέο Φρούριο και πολλά ακόμα αξιοθέατα που θα δούμε σε αυτό το επεισόδιο. Η καλύτερη ώρα για βόλτα στο κέντρο. Αυτή ήταν μια πρώτη μικρή βόλτα, να πάρουμε μια πρώτη γεύση από την πανέμορφη Κέρκυρα. Πάμε τώρα για ξεκούραση και από αύριο ξεκινάμε να εξερευνήσουμε όλο το νησί. Πάμε για ξεκούραση. Μια νέα μέρα ξεκινάει στην πανέμορφη Κέρκυρα και πάμε στο κέντρο της πόλης να την εξερευνήσουμε ακόμα καλύτερα. Κάτι που αξίζει να δείτε στην Κέρκυρα είναι το παλαιό Φρούριο. Βρίσκεται απέναντι από την πλατεία Σπιανάδα και χωρίζεται από την πόλη με μια τεχνητή τάφρο. Από το παλαιό Φρούριο που χτίστηκε από τους Βενετούς τον 13ο αιώνα, έχεις καταπληκτική θέα την πόλη της Κέρκυρας. Και τώρα πάμε μια βόλτα στα σοκάκια της παραδοσιακής παλιάς πόλης της Κέρκυρας. Λιστών, το νούμερο 1 μέρος για βόλτα και καφέ στην Κέρκυρα. Η Κέρκυρα χωρίζεται στην παλιά και στη νέα πόλη. Η παλιά πόλη είναι αυτή που συγκεντρώνει το κύριο τουριστικό ενδιαφέρον. Πρόκειται για ένα εντυπωσιακό συνδυασμό από ογκώδη φρούρια, ανάκτορα, στενά σοκάκια, καμάρες καθώς και ψηλά κτίρια δυτικού τύπου. Κομβικό σημείο της παλιάς πόλης είναι η πλατεία Σπιανάδα που θεωρείται η μεγαλύτερη πλατεία στον ελλαδικό χώρο και βρίσκεται απέναντι από το παλαιό Φρούριο. Τέλεια είναι. Χαίρεσαι να χάνεσαι σε αυτά τα σοκάκια. Εδώ στην πλατεία Ηρώων του Κυπριακού Αγώνα υπάρχουν δύο πολύ γνωστές εκκλησίες της Κέρκυρας, του Ιωάννου Προδρόμου και της Κυράς Φανερωμένης. Αλλά η πιο γνωστή εκκλησία είναι κάπως κρυμμένη μέσα στο σοκάκι. Πάμε. Ιερός Ναός του Αγίου Σπυρίδωνος, Θαυματουργού, τις πιο όμορφες εκκλησίες της Ελλάδος. Κοιτάξτε το ταβάνι, είναι έργο τέχνης. Ο ναός του Αγίου Σπυρίδωνα είναι ένα από τα σημαντικότερα μεταβυζαντινά μνημεία της πόλης της Κέρκυρας και αποτελεί πόλο έλξης για τους επισκέπτες της πόλης και του νησιού. Χτίστηκε το 1589. Το πανέμορφο μαρμάρινο τέμπλο του ναού χτίστηκε στις αρχές του 20ου αιώνα και είναι χαρακτηριστικό δείγμα επτανησιακής αρχιτεκτονικής. Το λείψανο του Αγίου Σπυρίδωνα φυλάσσεται σε μια αργυρή πολυτελή λάρνακα που βρίσκεται τοποθετημένη στα δεξιά του ιερού. Κάτι ακόμα για το οποίο φημίζεται ιδιαίτερα η Κέρκυρα είναι η μουσική της παράδοση, με τις πολλές υψηλού επίπεδου φιλαρμονικές και το τμήμα μουσικών σπουδών του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Η βόλτα άνοιξε την όρεξη και είπα να βρω ένα φούρνο να πάρω κάτι να φάω. Αλμυρά, τι έχετε? Αλμυρά, αυτή τη στιγμή δεν έχει κάτι. Δεν έχει τίποτα. Τελείωσαν. Τελείωσαν. Τι ώρα τελειώνουν το πρωί? Τι ώρα πρέπει να έρθω δηλαδή? Έπεσε 8. Τίποτα δεν έχει, όλα θετικά είναι. Πού είναι το άλλο? Άντε, γεια, ευχαριστώ. Είχαν τελειώσει όλα τα αλμυρά επειδή είναι κάπως μεσημέρι τώρα και μου είπε να πάω στο άλλο μαγαζί που είναι 100 μέτρα πιο πάνω. Γεια σας.
Κάπου εδώ είναι, πού είναι? Α, να το, το βρήκα. Ωραία, βρήκαμε και τη μαμά εδώ πέρα. Το όνομά σας? Ρόζη. Η κυρία Ρόζη που φτιάχνει όλα αυτά τα ωραία εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ δεν τελείωσαν ακόμα τα αλμυρά. Όχι, δεν τελειώσαμε. Έχουμε μπόλικα από εδώ. Τι προτείνετε? Να βάλω μια χόρτα του κήπου με χόρτα του κήπου που είναι πολύ ωραία. Έχει μέσα κολοκύθα, έχει κολοκυθάκι, έχει φρέσκο κρεμμυδάκι. Τι ωραία είναι πολύ ωραία. Ωραία, ναι, αυτή. Ωραία, τέλεια. Εδώ όλα αυτά, εδώ πάνω είναι χωρίς γλουτένι. Είναι χωρίς αυγοβούτυρο και γάλα και είναι και χωρίς γλουτένι. Τα μεν από εδώ και κάτω είναι χωρίς καθόλου αλεύρι, δεν περιέχουν δηλαδή ίχνος αλευριού, και τα από εδώ και κάτω περιέχουν αλεύρι ναι μεν, αλλά από τους κυλινδρόμενους Χαλκιδικής χωρίς γλουτένι. Άρα και όσοι έχουν ιδιαίτερες προτιμήσεις διατροφικές εδώ πέρα. Και έχουμε και στέβια, πολύ ωραία γλυκά με στέβια που φτιάχνουμε φέτος και μπακλαβαδάκια με στέβια. Και τι είναι πολύ παραδοσιακό εδώ πέρα? Όλα είναι παραδοσιακά, λίγο πολύ έτσι. Για πείτε κανένα όνομα περίεργο. Αλλά τα μουστατσόνια εδώ. Μουστατσόνια? Ναι, είναι οι καρύδες μας αυτές. Να δοκιμάσω μία έτσι επιτόπου. Εξαιρετικές, να θες, εδώ είναι, σου βάζω κιόλας. Με καρύδα είναι μουστατσόνι. Το μουστατσόνι. Μουστατσόνι κερκυραϊκό. Το μουστατσόνι το κερκυραϊκό. Πω! Δεν είναι ωραία? Μόνο ωραίο. Ευχαριστώ. Τέλειο είναι. Ευχαριστώ. Αυτά εδώ τα τυλιχτά, τα περίεργα. Εδώ λοιπόν έχουμε το φύλλο του μπακλαβά με μια καταπληκτική ωραιότατη κρέμα. Τα σίκα, η κερκυραϊκή σικομαΐδα γίνεται με σίκο, ούζο, πιπέρι και 12 αρωματικά μπαχαρικά Ανατολής. Ωραία, και πριν φύγουμε να γράψουμε. Τέλεια. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όταν έρθετε να γράψετε κι εσείς. Και να βρείτε αυτό εδώ πέρα. Εδώ θα είναι. Πολλά φιλιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. Γεια, ευχαριστούμε. Ωραία. Τσάου. Λοιπόν, χορτόπιτα. Με χόρτα από τον κήπο. Και με τη χορτόπιτα αναχείρας συνέχισα τη βόλτα μου στα πανέμορφα στενά σοκάκια της Κέρκυρας. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Εσείς για την ώρα ακολουθήστε με σε Facebook, Twitter και Instagram. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και αν σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα snack. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler στην αγαπημένη μας Κέρκυρα. Βρισκόμαστε στο κέντρο της πρωτεύουσας και συνεχίζουμε την περιπλάνησή μας στα σοκάκια της παλιάς πόλης. Τέλειο μέρος για βόλτα, δεν χορταίνεις να περπατάς. Μπουγάδα αλλά ιταλικά. Το σκηνή είναι με τροχαλία για να μπορούν να τη μαζεύουνε. Από τη μια μεριά του δρόμου στην άλλη. Η Κέρκυρα έχει μεγάλη παράδοση στην ξυλογλυπτική με ξύλο ηλιάς. Γεια σας. Το όνομα σου πες με το Ευτύχης. Ευτύχης. Τι κάνετε? Ωραία, σε βλέπω, τι θα για κάνεις ωραία, τι θα για. Μια πολλά λιβένη. Αυτό, ο καλύτερος μαγειρεύς. Εντάξει, τώρα δεν μαγειρεύουμε, ταξιδεύουμε. Εδώ έχουμε και άλλον vlogger με κάμερα. Γεια σας. Κέρκυρα, τι γίνεται? Καλά, από πού είστε? Θεσσαλονίκη. Από Θεσσαλονίκη, εμείς Θεσσαλονίκη, ορίστε. Συμπατριώτες, βρεθήκαμε στην Κέρκυρα. Φαντάσου, μπράβο, ρε, ευτύχη. Γεια σας. Κουμκουάτ, το σήμα κατά τεθέν της Κέρκυρας. Κυρίως σε λικέρ το βρίσκεις, αυτό το ιδιαίτερο πορτοκαλί. Αλλά είναι πολύ ωραίο και σε γλυκό. Το κουμκουάτ είναι μικρό εσπεριδοειδές. Τόσο περίπου. Σαν ντοματίνι πελανίδι. Επίσης πολύ διάσημη είναι η σικομαΐδα. Είναι πάστα σίκου με ούζο μέσα και μπαχαρικά. Μάντολες, μαντολάτα, παστέλια. Εμείς θα δοκιμάσουμε το λικέρ κουμκουάτ.
Πολύ ιδιαίτερη γεύση έχει. Πω, ωραίο είναι. Η Κέρκυρα φημίζεται επίσης και για το λιμοντσέλο. Ιταλικές επιρροές. Κόψτε φάση. Έχει και dragon fruit. Ευχαριστώ πολύ. Άντε, γεια σου Γιώργο. Ολόφρεσκος χυμός μάγκο. Πίνω με 2 καλαμάκια. Διπλή απόλαυση. Αυτός είναι ο Παντοκράτορας, άλλη μια πανέμορφη και ιστορική εκκλησία. Η βόλτα μας συνεχίζεται και προχωρώντας στα σοκάκια και ανεβαίνοντας στα σκαλοπάτια, καταλήγουμε στο νέο φρούριο της Κέρκυρας. Και τώρα ήρθαμε στο νέο φρούριο της Κέρκυρας. Μεταγενέστερο, πάμε να το δούμε. Από εδώ κάποτε, αν δεν ήσουν φίλος, δεν ήταν εύκολο να περάσεις. Το νέο φρούριο διαθέτει εντυπωσιακές πύλες και αποτελεί το δυτικό όριο της πόλης. Χτίστηκε από τους Βενετούς το 1570 με σκοπό να ενισχυθεί περισσότερο η άμυνα της πόλης κατά την περίοδο του πολέμου των Βενετών με τους Τούρκους. Που έχει τέλεια θέα από το, βλέπεις όλη την πόλη και στο βάθος το παλαιό φρούριο. Παλαιότερα που είχα έρθει μπορούσε να ανέβεις και πάνω στην ταράτσα που έχει πολύ ωραία θέα και από εκεί. Τώρα το έχουν κλειστό. Τότε που είχα έρθει είχα κάνει ένα βιντεάκι το οποίο είχα ξεκινήσει από αυτή εδώ την ταράτσα αυτού εδώ του κάστρου του νέου φρουρίου και είχα περπατήσει μέχρι το πιο ψηλό σημείο στο παλιό φρούριο, εκεί στο Σταυρό. Και αυτό ήταν περίπου 1 ώρα περπάτημα, το οποίο είναι μονοκόμματο και στο βίντεο το έχω βάλει στο γρήγορο και μπορείς να το δεις αυτό μέσα σε 4-5 λεπτά. Και είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και ωραίο. Μπορείτε να το βρείτε στο κανάλι μου στο YouTube και να γράψετε Κέρκυρα γρήγορη βόλτα. Αυτό ήταν λοιπόν το νέο φρούριο. Φεύγουμε τώρα. Μετά την επίσκεψη στο φρούριο, πάμε στην πόλη, μέσα από την αγορά. Αυτή είναι η κεντρική λαϊκή αγορά της Κέρκυρας. Τώρα είναι λίγο μεσημέρι και δεν έχει πάρα πολύ κόσμο. Το πρωί γίνεται ο χαμός εδώ. Γεια σας! Θα δοκιμάσω? Θα δοκιμάσω κουμκουάτ! Εγώ το τρώω έτσι όπως είναι. Έτσι, όπως είναι. Κάτι το αλλιώτικο, Θεϊκό είναι. Να πάρω ένα, ωραίο ήτανε. Πόσα θέλεις, πάρε. Έχετε φάει ποτέ φρέσκο κουμκουάτ? Να φάτε, είναι πολύ ωραίο. Βγήκαμε από την άλλη έξοδο της αγοράς και πάμε στο κέντρο της πόλης.
Αυτή είναι η Λεωφόρος Θεοτόκη, ο πιο εμπορικός δρόμος της Κέρκυρας. Η Ερμού της Κέρκυρας. Μέχρι ένα σημείο είναι πεζόδρομος. Βρισκόμαστε πλέον στην πιο μοντέρνα πλευρά της πόλης της Κέρκυρας. Και μετά από αυτή τη μεγάλη μας βόλτα, επιστρέφουμε στο πιο πολυσύχναστο σημείο της πόλης, που είναι η πλατεία Σπιανάδα και το Ληστόν. Να είμαστε πάλι εδώ. Αυτό είναι το πιο χαρακτηριστικό σημείο της Κέρκυρας. Σημείο συνάντησης, σημείο αναφοράς. Εδώ γίνεται και ο χαμός στο Πάσχα που πετάνε τις κανάτες. Και εδώ πέρα κυριολεκτικά δεν μπορείς να περπατήσεις. Έχει άπειρες καφετέριες εδώ. Όλη η νεολαία εδώ μαζεύεται. Αυτό είναι το Μουσείο Ασιατικής Τέχνης, ένα από τα πιο γνωστά μουσεία της Κέρκυρας και ίσως ένα από τα πιο ιδιαίτερα μουσεία σε ολόκληρη τη χώρα. Το μουσείο αυτό στεγάζεται στο ανάκτορο του Αρχάγγελου Μιχαήλ και του Αγίου Γεωργίου, που χτίστηκε μεταξύ του 1819 και 1824 στα σχέδια του αρχιτέκτονα George Whitmore. Ιδρύθηκε το 1928 ως Μουσείο Σινοϊαπωνικής Τέχνης και σήμερα αποτελεί το μοναδικό μουσείο στην Ελλάδα που είναι αφιερωμένο αποκλειστικά στην τέχνη και τις αρχαιότητες της Άπο Ανατολής και της Ινδίας. Περνάμε την πύλη του Αγίου Γεωργίου και κατευθυνόμαστε προς το Φαλιράκι, ένα από τα πιο όμορφα σημεία στην πόλη της Κέρκυρας με καταπληκτική θέα το παλαιό φρούριο. Για να πάμε εκεί, περνάμε και από τη λέσχη των Προσκόπων. Όταν παλιά ήμουν πρόσκοπος και είχαμε έρθει μεγάλη δράση στην Κέρκυρα, είχαμε μείνει εδώ 2 βράδια. Ωραίες αναμνήσεις. Αυτό το νησί είναι τόσο όμορφο και μία φορά να έχεις έρθει σου δημιουργεί τόσες όμορφες εμπειρίες και αναμνήσεις. Και αυτό νομίζω είναι το καλύτερο σημείο για να κάτσεις λίγο να αναπολύσεις όμορφες στιγμές. Και με την ευκαιρία να τσιμπήσουμε και ένα μπισκοτάκι. Αυτά είναι με γεσκαρίδα και έχουν βρώμη. Ό,τι πρέπει για να πάρουμε λίγη ενέργεια πριν συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Αρκετά με το περπάτημα, μπαίνουμε τώρα στο αμάξι και πηγαίνουμε στη νότια πλευρά της Κέρκυρας, εκεί που ήταν η αρχαία πόλη της Κέρκυρας, και φτάνουμε στην άκρη που βρίσκεται το κανόνι και το πανέμορφο και διάσημο Ποντικό νήσι. Ήρθαμε στο κανόνι. Από αυτό το κανόνι πήρε το όνομά του το μέρος. Πάμε κάτω. Αυτή είναι η Παναγία των Βλαχερνών. Πανέμορφη εκκλησία. Πάμε στο Ποντικό νήσι απέναντι. Αποβιβαστήκαμε στο Ποντικό νήσι. Το όνομά του το πήρε από το σχήμα του. Δεν έχει ποντίκια, μη φοβάστε. Πάμε πάνω στο μοναστήρι. Σκυλάκια μου υποδέχτηκαν.
Γεια σας, τι κάνετε? Καλά, ωραία. Πώς σου λένε? Α, εσύ πρέπει να κάνεις παρέα με τον Ηρακλή. Λοιπόν, άντε, γεια σας. Ωραία ήτανε. Πάμε τώρα πάλι πίσω. Με τα σκυλάκια. Και μετά τη βαρκάδα και την επίσκεψή μας στο Ποντικό νήσι, θα πάμε για λίγο plane spotting. Τι είναι το plane spotting? Είναι όταν κάθεσαι και χαζεύεις τα αεροπλάνα να έρχονται και να φεύγουν. Η Κέρκυρα είναι ιδανική για αυτό το χόμπι, επειδή υπάρχει λεπτή γέφυρα πάνω από την οποία περνάνε τα αεροπλάνα. Εδώ είμαστε ακριβώς στην ευθεία του διαδρόμου απογείωσης και προσγείωσης του αεροδρομίου. Μιας και ήρθαμε τόσο κοντά στα αεροπλάνα, θα αρπάξω την ευκαιρία για να σας πω μια απλή συμβουλή για να βρίσκετε οικονομικά αεροπορικά εισιτήρια. Οι τιμές από μέρα σε μέρα στα εισιτήρια διαφέρουν. Αν δεν πρέπει οπωσδήποτε να ταξιδέψετε μια συγκεκριμένη μέρα, μπορείτε να επιλέξετε το συν-πλην 3 ημέρες. Και κοιτάξτε πώς βγάζεις τα αποτελέσματα σε έναν πίνακα που σε βοηθάει να συγκρίνεις και να επιλέξεις το πιο οικονομικό ζεύγος εισιτηρίων για να πας και να γυρίσεις. Και αν εδώ κάνεις μια καινούργια αναζήτηση, για παράδειγμα Βαρκελόνη, η παλιά σου αναζήτηση δεν χάνεται. Έτσι μπορείς να συγκρίνεις για την περίοδο των διακοπών σου πώς θα σου στοιχήσει να πας σε διαφορετικούς προορισμούς. Και φυσικά η έρευνα είναι σε όλες τις αεροπορικές εταιρείες. Με αυτόν τον τρόπο μπορείς να βρεις τις καλύτερες τιμές για να ταξιδέψεις εκεί που θες. Και φυσικά να σας πω ότι εκτός από αεροπορικά, στην ίδια σελίδα μπορείς να κλείσεις και ξενοδοχεία και αυτοκίνητα και ακτοπλοϊκά εισιτήρια. Και δεν είναι όποια και όποια σελίδα, πρόκειται για το μεγαλύτερο online ταξιδιωτικό γραφείο στην Ελλάδα. Την ιστοσελίδα που επιλέγει 1 στους 2 Έλληνες για να κλείσει τα αεροπορικά του εισιτήρια. Μια ελληνική εταιρεία που έχει κερδίσει αναρρύθμιτα βραβεία σε τομείς ηλεκτρονικού μάρκετινγκ, τουριστικών υπηρεσιών, εξυπηρέτησης πελατών και κορυφαίου εργασιακού περιβάλλοντος. Μια εταιρεία που ταξιδεύει την Ελλάδα στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο. Συνεχίζουμε, μπήκαμε πάλι στο αμάξι και πηγαίνουμε νότια. Πηγαίνουμε στο πανέμορφο Αχίλιο. Ένα μέρος που πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφθείτε αν έρθετε στην Κέρκυρα. Βρισκόμαστε 10 χιλιόμετρα νότια από την πόλη της Κέρκυρας, στο χωριό Γαστούριου, όπου βρίσκεται το Αχίλιο. Το Αχίλιο είναι μια ιστορική έπαυλη που λειτουργεί σήμερα ως μουσείο. Και θα έλεγα ότι είναι ένα από τα πιο ιδιαίτερα ιστορικά και σημαντικά μουσεία στο νησί της Κέρκυρας, που αξίζει να έρθετε να δείτε. Το Αχίλιο είναι μια από τις γνωστότερες βασιλικές επαύλεις της Ευρώπης και ίσως το σημαντικότερο αξιοθέατο αρχιτεκτόνημα της Κέρκυρας. Το Αχίλιο χτίστηκε το 1890 σε πομπιεινό ρυθμό με εξ ολοκλήρου δαπάνη της αυτοκράτηρας Ελισάβετ της Αυστρίας. Την έπαυλη την αφιέρωσε στον Αχιλλέα, από όπου και το όνομά της. Η βασίλισσα Ελισάβετ γέμισε τον περίβολο της έπαυλης με αγάλματα από την αρχαία ελληνική μυθολογία. Τα πιο γνωστά έργα που βρίσκονται στην αυλή είναι οι 9 μουσες, κάποιες από τις οποίες έφτιαξε ο Ιταλός γλύπτης Ντομένικο Μοράνι και ο Αχιλλέας Θνίσκον του Χέρτερ. Ο Θνίσκον Αχιλλεύς είναι από τα πιο όμορφα χάλκινα αγάλματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα.
Το Αχίλιον χτίστηκε το 1899 με 1891 από την αυτοκράτηρα της Αυστρίας και βασίλισσα της Ουγγαρίας Ελισάβετ, γνωστή και ως βασίλισσα Σίση. Η βασίλισσα Σίση έτρεφε μια μεγάλη αγάπη για τον Αχιλλέα και γι' αυτό το λόγο ονόμασε έτσι αυτό εδώ το καταπληκτικό μέρος. Εκτός όμως από το άγαλμα του Θνήσκοντα Αχιλλέα, υπάρχει ένα ακόμα επιβλητικό άγαλμα 15 μέτρων που στέκει περήφανο και αποτυπώνει με τον καλύτερο τρόπο τη δύναμη και το γόητρο του μυθικού ήρωα. Από εδώ έχει φανταστική θέα. Φαίνεται κάτω το ποντικό νήσι, φαίνεται η πόλη της Κέρκυρας, ο Παντοκράτορας, το πιο ψηλό σημείο στο νησί και φυσικά το Ιόνιο Πέλαγος και η Ηπειρωτική Ελλάδα. Εκεί στο βάθος φαίνεται και η Αλβανία, η Άγη Σαράντα. Λοιπόν, τέλεια. Κάθε φορά που έρχομαι Κέρκυρα, περνάω από εδώ. Εσείς έχετε έρθει? Γράψτε μας τα σχόλιά σας στη σελίδα μας στο Facebook. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε για να απολαύσουμε έναν αυθεντικό ιταλικό καφέ. Αληθινή γεύση και υπέροχο άρωμα Ιταλίας σε ένα φλιτζάνι. Τα λέμε σε λίγο! Επιστρέψαμε στο Happy Traveler στην Κέρκυρα. Πριν προχωρήσουμε, θα φτιάξουμε κάτι να τσιμπήσουμε. Ένα τέλειο σαντουιτσάκι με ελληνικές κοτομπουκές. Έχω εδώ μπουκές κοτόπουλο πανέ από 100% φιλέτο κοτόπουλο. Πεντανόστιμες και 100% ελληνικές από ελληνικά κοτόπουλα και ελληνική εταιρεία. Ανοίγουμε το πακέτο και βάζουμε τις κοτομπουκές σε ένα ταψάκι με λαδόκολλα. Το βάζουμε στο φούρνο να ψηθεί για 20 λεπτά στους 180 βαθμούς. Μπορούμε να τα φτιάξουμε και σε φριτέζα, αλλά στο φούρνο είναι πιο υγιεινά. Όσο ψήνονται, ετοιμάζουμε μια σάλτσα με βάση τη μαγιονέζα. Βάζουμε σε ένα μπολάκι μαγιονέζα, προσθέτουμε κουρκουμά, ένα από τα πιο αντιοξυδοτικά μπαχαρικά, μουστάρδα, φρεσκοτριμμένο πιπέρι, αλάτι και ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε μέχρι να έχουμε ένα ομοιόμορφο μείγμα, μια υπέροχη κιτρινοπή σαλτσούλα. Μουστάρδο μαγιονέζα με κουρκουμά. Παίρνουμε τώρα το ψωμάκι μας, το οποίο είναι μπριός και θα δώσει ιδιαίτερη γεύση στο σάντουιτς μας. Το ανοίγουμε στη μέση, πασαλίφουμε σάλτσα και από τις δύο πλευρές και το γεμίζουμε. Βάζουμε μαρούλι, ντομάτα, τις κοτομπουκές και από πάνω θα τρίψουμε τυρί. Πεντανόστιμο ημίσκληρο κασέρι από τα Τρίκαλα. Φροντίζουμε οι κοτομπουκές να είναι ζεστές όταν θα τρίψουμε το κασέρι για να λιώσει. Και έτοιμο φανταστικό σαντουιτσάκι με ψωμί μπριός και τις αγαπημένες μας ελληνικές κοτομπουκές. Νομίζω ότι κάποιος πείνασε, αλλά Ηρακλή, αυτό δεν είναι για σένα. Εσύ έχεις το δικό σου φαγητό. Άντε να δοκιμάσεις ένα μικρό κομματάκι που περίσσεψε. Καλή όρεξη! Πάμε τώρα πάλι πίσω στο ταξίδι μας. Μπήκαμε στο αμάξι και συνεχίζουμε νότια. Περάσαμε από Μπενίτσες και κατευθυνόμαστε προς Λευκήμη. Έχουμε έρθει στη νότια πλευρά της Κέρκυρας, τη λιγότερο τουριστική, την πιο άγρια, και πηγαίνουμε προς τη Λευκήμη. Και εδώ παντού έχει ελιές, άπειρες ελιές. Και εδώ οι ελιές είναι τεράστιες, είναι σαν πλατάνια. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159
Φτάσαμε Λευκήμη, η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Κέρκυρας, στο νότο. Απέχει αρκετά από την πρωτεύουσα, γι' αυτό λόγω πολλοί κόσμος δεν έρχεται μέχρι εδώ. Αλλά αξίζει τον κόπο. Το νησί της Κέρκυρας στον καιρό των Βενετσιάνων είχε διαιρεθεί σε 4 μεγάλα τμήματα, τα λεγόμενα βαϊλίκια, μπάιλε. Ένα από αυτά είναι το Αλεύχημου που σήμερα έχει το όνομα Λευκήμη. Αυτή είναι οι Άγιοι Πάντες. Η Λευκήμη ήταν από την αρχή χτισμένη μακριά από τη θάλασσα για να αποφύγει τις επιδρομές των πειρατών που λιμένονταν τον τόπο. Περπάτησα λοιπόν στην πόλη της Λευκήμης με τα όμορφα παλιά σπίτια και επειδή ήταν μεσημέρι δεν είχε πολύ κόσμο στους δρόμους. Κατάφερα όμως να πετύχω κάποιους ντόπιους και να κάνω γνωριμίες, όπως με τη γλυκύτατη κυρία Αναστασία. Νύχτε μου της Ερμηλέ και της Ορφανής, γιατί χελοπονάω να κάνω το παιδί. Ώσπου να της ανοίξει, δεκαμπήκανε και ώσπου να της καλανοίξει το καστροπήρανε εκπομπή, ρούσα με ένα ροπαπί. Φωτιά τους ήρθε από τη μια, χαλάζει από την άλλη, τους έριξε ο Σπύρος μας στη μέση του πελάι. Πού το απ' έξω το ξέρετε? Ναι, και όλοι οι χρυσικοπουλάτες είμαστε από τη Μάνη, οι γαστερατάτες από το Αργοστόλι, την Κεφαλονιά, οι κουλουράτες από την Κουλούρα και οι μυριλάτες από τη Μήλο. Επί του Κοκρατία ήρθαμε εκεί στον Άριο Ασένη που είναι η μεγάλη εκκλησία. Ένα μπουγάζι, το σπίτι μου αυτό είναι που πεθαίνω μου το Αμερικάνο που τα αγόρασε. Και εδώ είναι η εκκλησία μας που θα λειτουργήσει αύριο. Αυτή εδώ. Η βλαχέρα να μου, ναι, λεβε. Ωραία, ωραία. Είναι παλιά, διάβασε τι. Κυρία Αναστασία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε την επόμενη φορά, εντάξει? Και εγώ, άντε, γεια σας. Και στο Θεσσαλονίκη έχω ένα γαστεράτο φάνη και ένα μπέτρο κουλούρι. Ωραία, άντε, γεια σας. Θεσσαλονίκη μου, μεγάλη φτωχομάνα. Θεσσαλονίκη μου, έχεις τα καλύτερα παιδιά. Γεια σας. Το καλό να πας. Γεια, τι κάνετε? Είμαι μεγάλος σας φαν. Ευχαριστώ πολύ, καλά είστε? Μια χαρά εσύ. Πώς πάμε? Ωραία. Καλή συνέχεια. Τίποτα, γεια. Φίλε μου, χάρηκα που σε γνώρισα, ευτυχία, να είσαι καλά. Γιάννης εδώ πέρα μόλις τα λέγαμε, από εδώ είσαι. Ναι, από τη Λευκήμη. Μου είπε πού να πάω. Πού να πάω? Θα πας στις Αλικές. Ναι. Κάτω, ευθεία. Έχει ωραία εκεί? Βεβαίως. Ωραία, τέλεια. Να είσαι καλά. Λοιπόν, άντε να είσαι καλά, Χάρηκα, γεια. Καλή δύναμη. Γεια σου. Γεια. Και μετά από αυτή τη βόλτα στη Λευκήμη και τη γνωριμία με τους ντόπιους, μπήκαμε πάλι στο αμάξι και φύγαμε να πάμε στις Αλικές. Φτάσαμε στις Αλικές. Οι Αλικές ήταν παλιά Αλικές, δηλαδή βγάζαν αλάτι. Τώρα πια δεν λειτουργούν ως Αλικές, αλλά είναι ένα πανέμορφο φυσικό τοπίο που αξίζει να επισκεφθείς. Εδώ υπάρχει και κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης. Εδώ στην περιοχή έχει πολλά προστατευόμενα είδη πουλιών. Εδώ παλιά βγάζαν αλάτι, πολύ αλάτι. Και εκεί ήταν οι αποθήκες. Το σκηνικό είναι μαγικό, ειδικά όταν κοιτάς από ψηλά, κάτι τέτοια μέρη μοιάζουν παραμυθένια. Όσο και αν έχουμε ταξιδέψει σε όλο τον κόσμο, μερικές φορές νιώθουμε ότι σαν την Ελλάδα δεν έχει πουθενά. Αυτός είναι ο ποταμός Λευκήμης, το πιο όμορφο μέρος της πόλης. Εδώ έχει πολλές
καφετέριες, ταβέρνες, εστιατόρια. Και αυτό εδώ το ποτάμι ενώνεται με τη θάλασσα, γι' αυτό έχει και καΐκια. Ξαναμπήκαμε στο αμάξι και κατευθυνθήκαμε ακόμα πιο νότια, περάσαμε τον Κάβο και φτάσαμε σχεδόν στο νοτιότερο σημείο της Κέρκυρας. Κυριολεκτικά στο τέλος του δρόμου. Αυτή είναι η μαγεία αυτής της εκπομπής. Αυτή είναι η μαγεία του Happy Traveler. Αυτός είναι ο σκοπός μας. Να φτάσουμε στην κάθε άκρη της Ελλάδας. Να φτάσουμε στην κάθε άκρη ολόκληρου του κόσμου. Αυτό εκεί πέρα είναι το νοτιότερο σημείο της Κέρκυρας, εκεί το κροτήρι. Εδώ λίγο πιο πάνω είναι ο Κάβος, το παραθεριστικό κέντρο, το στέκι των Άγγλων, και εδώ είναι ένας πρόκαβος. Τώρα επειδή φυσάει νότια έχει μαζέψει πολύ φύκη. Αυτός είναι ο Κάβος, σχεδόν στο νοτιότερο σημείο της Κέρκυρας. Είναι ένα από τα πιο τουριστικά μέρη στο νησί, αλλά έχει πολύ μονόπλευρο τουρισμό. Έχει κυρίως νεαρούς από την Αγγλία. Εδώ αν κυκλοφορείς το καλοκαίρι, νιώθεις ότι είσαι σε αγγλική πόλη. Με τη μόνη διαφορά ότι εδώ έχει ήλιο. Πέρασαν τα χρόνια και γύρισα ξανά στα μέρη που με... Λοιπόν, έχουμε έρθει στο Νήσο. Είναι μια παραλία στην νότιο-δυτική πλευρά της Κέρκυρας. Έχει αμόλοφους. Αυτή είναι τσιτσιμπίρα. Είναι αναψυκτικό κερκυραϊκό με τζίτζερ και λεμόνι. Ωραία φάση. Ξεδιψάσει υγιεινά. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο Νήσο. Είναι μια παραλία με μεγάλους αμόλοφους και δίπλα είναι η λίμνη των Κορισίων, η οποία έχει πλούσια πανίδα και χλωρίδα και είναι πολύ ωραίο φυσικό τοπίο. Ήρθαμε να τα δούμε. Πάμε. Και πάνε στη δουλειά και εκείνη η κοπέλα που κάποτε κράταγα σφιχτά την είδα, είναι όμορφη μα δεν τη θέλω πια. Ήρθε η ώρα να πάρω μια απόφαση ζωής. Αυτή η παραλία λέγεται και Σαχάρα, η Σαχάρα της Κέρκυρας. Να αλλάξω, θέλω να μείνω για πάντα παιδί. Η παραλία ίσως είναι, όχι ίσως, είναι σίγουρα μια από τις πιο όμορφες παραλίες της Κέρκυρας. Απέχει 35 χιλιόμετρα από την πρωτεύουσα και είναι μια τεράστια παραλία που ακόμα και αν έχει πολύ κόσμο, πάλι θα βρεις χώρο να κάτσεις. Τώρα που είμαι μόνος μου και σκέφτομαι ξανά εκείνη τη βραδιά στην ακρογιαλιά, στα χέρια μου τον κόσμο όλο. Και μετά τη βόλτα μας στην παραλία πάμε να θαυμάσουμε την πανέμορφη λιμνοθάλασσα Κορισίων. Η λίμνη Κορισίων, που είναι ο κυριότερος υγρότοπος στο νησί, είναι ένα καλά διατηρημένο οικοσύστημα μεγάλης βιολογικής αξίας. Λιμνοθάλασσα Κορισίων. Εδώ είμαστε. Εδώ γύρω από τη λίμνη υπάρχει και ένα από τα μεγαλύτερα στην Ευρώπη δάση κέδρων. Θαμνώδη δέντρα που δημιουργούν ένα πανέμορφο σκηνικό ανάμεσα στη λιμνοθάλασσα και τη θάλασσα. Μπαίνουμε στο αμάξι και συνεχίζουμε, αλλά κάπου εδώ ο χρόνος μας τελειώνει. Το ταξίδι μας όμως στην Κέρκυρα δεν τελειώνει εδώ. Το πανέμορφο αυτό νησί δεν φτάνει ένα επεισόδιο για να το εξερευνήσεις όλο. Θα έχουμε και συνέχεια σε επόμενο Happy Traveler.
Στο δεύτερο επεισόδιο Κέρκυρας θα δούμε τη βόρεια πλευρά του νησιού. Θα θαυμάσουμε την απίστευτη θέα από το παρατηρητήριο Κάιζερ και θα ανεβούμε στο Παντοκράτορα, το πιο ψηλό σημείο του νησιού. Θα δοκιμάσουμε τοπικές γεύσεις όπως αυθεντικό παστιτσάδο και θα φτάσουμε ως τις βορειότερες άκρες του νησιού. Το ακροτήριο του Δράστη με τα κάθετα βράχια, τις απίστευτες θάλασσες, το κανάλι Νταμούρ, δηλαδή το κανάλι του έρωτα, με το απίστευτο γεωλογικό φυσικό τοπίο και την πανέμορφη Παλαιοκαστρίτσα, από την οποία θα απολαύσουμε το καλύτερο ηλιοβασίλεμα του κόσμου. Εγώ κάπου εδώ σας χαιρετώ και περιμένω τώρα που τελείωσε η εκπομπή να μπείτε στα social media και να μας γράψετε πώς σας φάνηκε αυτό το επεισόδιο. Εύχομαι σύντομα κι εσείς να ταξιδέψετε σε έναν ονειρεμένο προορισμό. Να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!